τώρα. Φωλιά για πουλιά. Τι το βάλες το χαμστεράκι σε δύο δέντρα στη μέση του πουθενά? Ρε, τι θα κάνει το χαμστεράκι εκεί πάνω, πώς θα κατέβει? Ρε μαλάκες, κατεβάστε με κάποιος, είναι καθυστερημένοι που κολλάει το χάμστερ στο δέντρο, ρε μαλάκες, χάμστερ σε δέντρο έχεις ξαναδεί, φύγε με γάτα! Ρε, έχετε ξεφύγει εντελώς. Κάνετε που κάνετε ό,τι κάνετε εσείς. Μην μπλέκετε και τα ζωντανά τώρα μέσα σε αυτά. Τι σας έφτιαξε το καημένο το χαμστεράκι για να τα ανέχετε τώρα αυτά? Πού μου το βάλατε σε δύο δέντρα ανάμεσα λες και είναι περιστέρι? Γενικά, πού κολλάει το χάμστερ στα δύο δέντρα? Είναι κουκουβάγια. Ζουν τα χάμστερ πάνω στα δέντρα? Μισό λίγο να το γκουγκλάρω. Wait. Ζούνε τα χάμστερ στα δέντρα? Θα πεθάνεις! Γιατί πάντα όταν ψάχνεις κάτι στο Google κάπως καταλήγει ότι θα πεθάνεις από κάποια ασθένεια? Τι είναι αυτό το πράγμα κάθε φορά? Εγώ για χαμστεράκια έψαχνα.